αυτό που επικρατεί και ως άποψη στην κοινωνία, ότι η δικαιοσύνη στον τόπο μας καθυστερεί να βγάλει τις αποφάσεις σε όλα τα επίπεδα και σε όλους τους κλάδους της δικαιοσύνης, ότι έχουμε δηλαδή μια καθυστέρηση στην απονομή της δικαιοσύνης. Φαντάζομαι ότι όλοι πιστεύουμε ότι η δικαιοσύνη αποτελεί έναν από τους πυλώνες της δημοκρατίας. Ο κλονισμός της αξιοπιστίας της δικαιοσύνης και των δικαστών, ο κλονισμός της συνείδησης του πολίτη ότι η δικαιοσύνη δεν κάνει καλά τη δουλειά της, έστω και αν αυτό δεν είναι πραγματικότητα, είναι μια κατάσταση η οποία μπορεί να κλονίσει την ίδια τη δικαιοσύνη. Μπορεί να κλονίσει το ίδιο μας το πολιτικό σύστημα και κατ' επέκταση τη δημοκρατία, αφού, όπως είπα προηγουμένως, η δικαιοσύνη είναι ένας από τους πυλώνες της δημοκρατίας. Βέβαια, θα πρέπει να τονίσω ως εκπρόσωπος της Εθνικής Αντιπροσωπείας και τούτη την ώρα ως εισηγητής αυτού του σχεδίου νόμου, ότι η πλειοψηφία των δικαστών είμαστε και εμείς απόλυτα πεπισμένοι ότι η μεγάλη, η συντριπτική πλειοψηφία των δικαστών κάνει σωστά τη δουλειά της. Πλην όμως υπάρχουν αντικειμενικά προβλήματα που έχουν να κάνουν και με το ανθρώπινο δυναμικό, που έχουν να κάνουν και με την υποστήριξη, την τεχνική των δικαστών και των δικαστηρίων, που αντικειμενικά λοιπόν οδηγούν στα μεγάλα προβλήματα και στο μεγάλο πρόβλημα της καθυστέρησης στην απονομή της δικαιοσύνης. Άρα λοιπόν θα πρέπει αυτή η κυβέρνηση και το Υπουργείο της Δικαιοσύνης θα πρέπει μέσα σε έναν χρονικό ορίζοντα αυτής της τετραετίας να αντιμετωπίσει με έναν ριζοσπαστικό, θα έλεγα, τρόπο τα προβλήματα, τα μεγάλα προβλήματα αυτά, έτσι ώστε να αποκαταστήσουμε στον πολίτη το κύρος που αρμόζει στη δικαιοσύνη. Όχι γιατί αυτή στην πραγματικότητα δεν το έχει αυτό το κύρος, αλλά επαναλαμβάνω, γιατί ακόμη και αν διαστρεβλωμένα, ακόμη και αν χωρίς λόγο ο πολίτης έχει αυτή την αντίληψη για τη δικαιοσύνη, τότε το κακό έχει γίνει. Και το κακό δεν είναι μόνο για τη δικαιοσύνη, είναι για όλο το πολιτικό μας σύστημα, είναι για την ίδια τη δημοκρατία.